Υπάρχουν κανόνες ασφάλειας. Με αυτά θέλω να μου πείτε. Λοιπόν, το βράδυ πώς φαινόμαστε? Υπάρχουν φωτάκια ανακλαστικά και υπάρχουν και φωτάκια για να μας βλέπουν και τα αυτοκίνητα ή τα διερχόμενα οχήματα που είναι δίπλα μας, τα οποία αναποσβήνουν, αν έχει τύχει να δείτε κάποια ποδήλατα, και είναι υποχρεωτική και βάση του νόμου η χρησιμοποίησή τους, όπως και η χρήση κράνους. Στην Ελλάδα ακόμα δεν έχουμε φτάσει η παιδεία μας. Και όταν τα κράνη είναι μικρά κράνη. Υπάρχουν κράνη διαφόρων τύπων, από μικρά, και τιμές. Mountain για το βουνό, για τη θάλασσα, διάφορα κράνη παιδικά. Καλό είναι ειδικά στα μικρά παιδιά, για να αποκτήσουν κουλτούρα, όταν παίρνουν ένα ποδήλατο παιδικό, κατευθείαν τους προτείνουμε να πάρουν και ένα παιδικό κράνος, γιατί στη συνέχεια τα ίδια παιδιά θα ανεβούν σε ένα μηχανάκι ή θα μπουν σε κάποιο άλλο όχημα. Αυτά εδώ τα δύο δεν έχουν το ίδιο μέγεθος. Όχι. Αυτό είναι για όλη την οικογένεια, φαντάζομαι. Αυτό είναι για τον άντρα. Αυτό είναι 26 και είναι αντρικό μέγεθος, ναι. Αλλά κάλλιστα και μια κυρία που ασχολείται με τον αθλητισμό μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Το φέραμε σαν δείγμα για κάποια χρήση σε χώμα, είναι τύπου Mountain, έχει ανάρτηση μπροστά. Είναι της εταιρείας DHS, είναι μια πολύ γνωστή εταιρεία, είναι το μοντέλο Adventure. Έχει 21 ταχύτητες, μπορείτε άνετα... Πού είναι οι ταχύτητες? Οι ταχύτητες. Μπορούμε να σας δείξουμε? Σηκωθεί, κύριος. Σηκωθείτε να μας δείξετε τις ταχύτητες. Λοιπόν, όλα τα ποδήλατα... Εγώ είχα ένα ποδήλατο με ταχύτητες. Αλλά έχουν... Το συγκεκριμένο έχει 3 δίσκους μπροστά και 6 πίσω. Ο κάθε δίσκος δουλεύει με 2 δίσκους πίσω και δίνει πιο εύκολη κύληση στο ποδήλατο. Στις ανηφόρες χρησιμοποιούμε το μικρό δίσκο, στις κατηφόρες το μεγάλο δίσκο. Ναι. Εδώ μπροστά το ποδήλατο το πιάνουμε κατά αυτόν τον τρόπο για να ξεκουραζόμαστε. Οι ταχύτητες από πού αλλάζουν? Οι ταχύτητες αλλάζουν από το τιμόνι, σε αυτό το σημείο, σε συνδυασμό. Και έχουν και κουνάκι. Βέβαια. Κάτι άλλο πολύ χαρακτηριστικό. Το ποδήλατο το συγκεκριμένο είναι τύπου mountain, πατάει δηλαδή σε χώμα, μπορούμε άνετα να το χρησιμοποιήσουμε και στις διακοπές μας σε ένα νησί, όπως και αυτό. Απλώς αυτό είναι ο τροχός 24 και προτείνεται για χρήση για γυναικείο, είναι πιο χαμηλό. Η χρήση αυτού του ποδηλάτου και αυτού είναι η ίδια και τα προτείνουμε για ζευγάρια που έχει γίνει και πλέον τάση, ζευγάρια πλέον να παίρνουν τα ποδήλατα και να βγαίνουν τη βόλτα τους το βράδυ σε διάφορες εκδηλώσεις.